Εάν λοιπόν είσαι νέος επιχειρηματίας, μην πάρεις δανειοδότηση εάν δεν έχεις αποδείξει ότι το επιχειρηματικό σου μοντέλο δουλεύει. Μην πας να πεις θα φτιάξω ένα εργοστάσιο, θα ανοίξω μια βιοτεχνία, απλά επειδή πιστεύεις ότι είναι καλή ιδέα και θα πετύχει. Είναι μεγάλο λάθος. Τα στατιστικά είναι εναντίον σου και θα αποτύχεις. Και θα βρεθείς και χρεωμένος και θα σε ρίξει πάρα πολύ πίσω, γιατί μετά θα σου δίνει άλλος χρήματα, θα αργήσεις πολύ να πατήσεις τα πόδια σου. Άρα πρέπει να πουλήσεις κάτι πρώτα, να ξεκινήσεις από ένα ταβερνάκι το οποίο είναι 5x5, να μάθεις τι πουλάει, να μάθεις πόσο ο κόσμος ξανάρχεται σε σένα, να μάθεις πόσο ακριβά είναι τα υλικά, τα πάγια έξω κτλ. Και τότε να το μεγαλώσεις. Όλοι πάνε στο μεγάλο κατευθείαν. Οι πιο πετυχημένοι ξεκινήσανε πολύ μικροί, 5 δωμάτια και τώρα είναι δεν ξέρω πόσα ξενοδοχεία, ένα μικρό ταβερνάκι και τώρα έχουν 3 εστιατόρια πολύ μεγάλα. Άρα δεν σου λείπουν τα χρήματα, σου λείπουν οι εργατοώρες που πρέπει εσύ να αφιερώσεις τώρα για να βρεις επιτέλους τι μπορείς να κάνεις και μετά να ζητήσεις χρήματα. Εάν εσύ δεν ξέρεις πώς τα 100.000 που θα πάρεις από την τράπεζα να κάνεις 1 εκατομμύριο, μην τα πάρεις. Εάν σου δώσεις 100.000, τι θα κάνεις με αυτά, και πιο πολλοί σκέφτονται τι θα απαντήσουν. Δεν ξέρουν, δεν είναι ακόμα επιχειρηματίες. Δεν έχουν φτιάξει ένα σύστημα που όσο παραπάνω του ταΐσεις θα τους βγάλει παραπάνω χρήματα. Πρέπει να το μάθουν.